κόντρα και στον καιρό, να πούμε δύο πράγματα, να συνεννοηθούμε για την προσπάθεια που έχουμε ακόμα 12 μέρες. Καταφέραμε να συγκροτήσουμε ψηφοδέλτιο σε συνθήκες Ιουλίου και Αυγούστου και μετά τα αποτελέσματα του Ιουνίου, που πάρα πολλοί κόσμος ένιωθε εξαιρετικά απογοητευμένος από τα αποτελέσματα και έπρεπε αυτή τη μικρή αποφασιστικότητα που κάποιοι διαθέταμε να την κάνουμε πολιτική κίνηση. Αισθανόμασταν ότι δεν πρέπει να πάνε χωρίς αντιπολίτευση. Δεν μπορεί μόνο η πραγματικότητα παραστάσεων να καθορίζει τα πράγματα και επειδή ελέγχουμε τα μέσα να λέμε ότι όλα πήγανε καλά στην περιφέρεια και δεν υπήρχε κανένα ψεγάδι τα χρόνια που πέρασαν. Θεωρούν ότι σχεδιάζουν, δεν σχεδιάζουν τίποτα. Και μόνο ο κορονοϊός και ο πόλεμος στην Ουκρανία ήταν δυνατόν να τινάξουν και τα πιο ισχυρά σχέδια ολόκληρης της Ενωμένης Ευρώπης. Όχι της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας, που ως σχέδιο έχει τα τρέχοντα έσπα κάθε φορά ή τι χρηματοδοτικά εργαλεία υπάρχουν, γιατί αν κανένας κοιτάξει τα σχέδιά του στο 2019, αυτά που έλεγαν ότι είναι τα πιο βασικά ήταν το τρένο να ενωθεί με το λιμάνι. Το λιμάνι των Πατρών εννοούνται και το τρένο είναι στο Κιάτο. Κανένας απολογισμός γι' αυτό. Τα σχέδιά τους ήταν ότι θα είχε τελειώσει η Πατρών Πύρνου και θα είχαν ενώσει μάλιστα με το εθνικό δίκτυο τη βιομηχανική περιοχή, την ΠΙΠΕ. Τίποτα από αυτά δεν έχει γίνει. Θα είχαν φτιάξει το μεγάλο δημοπρατήριο των αγροτικών προϊόντων που το περιμένει ο κόσμος στην Ηλία. Θα είχαν φτιάξει πτήσεις εμπορικές από τον Άραξο για να φεύγουν γρήγορα τα ευπαθή προϊόντα. Τίποτα από αυτά δεν έχει γίνει. Και τι βρήκαν να πούν ότι έγινε? Είπαν ότι έδωσαν ενισχύσεις στις επιχειρήσεις και 50 εκατομμύρια περίπου δίπλα στις επιστρεπτές προκαταβολές της κυβέρνησης, και όταν ψάξαμε να δούμε ποιοι πήρανε χρήματα και ποιοι δεν πήρανε, αυτό είναι απολύτως αδιαφανές και όσοι απευθύνθηκαν σε εμάς ήταν με την ένδειξη επιλαχόντες. Όταν ψάξαμε τι είναι το επιλαχόντες, είναι ότι τα χαρτιά τους είναι καλά, ναι μεν έκλεισαν μέσα στον κορονοϊό, αλλά δεν έτυχαν επιχορήγησης γιατί τελειώσαν τα λεφτά. Τι διαχείριση είναι αυτή? Ισχύει αυτό που ισχύει σε κάθε μεγάλο κράτος. Δηλαδή τι? Εξαγοράζουμε κάποιους με πολλά λεφτά και διαφθείρουμε τους πολλούς με τα λίγα. Και αυτή είναι η πεμπτουσία του δίνουν λεφτά και κυκλοφοράνε λεφτά, και στην πραγματικότητα όταν έρθει η ώρα των αποτελεσμάτων έχουμε να μετρήσουμε τα εξής. Η Δυτική Ελλάδα έχει το κατώτερο διαθέσιμο εισόδημα. Θα το ανέτρεπε αυτό η περιφέρεια? Ναι, αλλά δεν το παίρνει καθόλου υπόψη της όταν μιλάει ότι καλά πήγαμε. Αυτή τη στιγμή η Δυτική Ελλάδα είναι πρώτη στον κίνδυνο φτώχειας και κοινωνικού αποκλεισμού. Θα το ανέτρεπε η περιφέρεια? Θα έπρεπε να έχει ένα σχεδιασμό στην κοινωνική πολιτική τέτοιον που να μπορεί να απαντάει σε αυτό το ζήτημα. Στο επίπεδο της ανταγωνιστικότητας και παραγωγικότητας έπεσε 5 θέσεις πιο κάτω από τις περιφέρειες της Ευρώπης. Είναι 5η από το τέλος. 263 νούμερο. Αυτό το δίνει το παρατηρητήριο της αυτοδιοίκησης και είναι αδιάψευστος μάρτυρας. Εάν θέλεις να συγκρίνεις αυτό που έχεις κάνει με τις 268 ευρωπαϊκές περιφέρειες. Και είσαι στο νούμερο 263. Και μάλιστα είσαι ψηλά, δηλαδή είσαι στο 263 πέμπτος από το τέλος, γιατί έχεις ένα πανεπιστήμιο που έχει υψηλές δαπάνες έρευνας. Και είναι ένας μετρήσιμος δείκτης που αν αυτός δεν υπήρχε θα ήμασταν μάλλον και πιο πίσω από τη στερεά Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει, κάνουμε τη συνάντησή μας σήμερα με βροχή. Το μυαλό μας είναι κάπου στη Θεσσαλία, γιατί οι άνθρωποι πνίγονται. Και λες, στο έτος 2023, μετά από τόσα εκατομμύρια και δισεκατομμύρια, ο κίνδυνος της βροχής να σημαίνει
Ότι μπορούν να πνιγούν άνθρωποι, ναι. Σε αυτή την κατάσταση είμαστε. Ούτε στο επίπεδο των αντιπλημμυρικών έργων μπορείς να νιώθεις ασφαλής, γιατί δεν πάρει και υπόψη καμία λεκάνη απορροής και πώς το ρακίζεται, ούτε στο επίπεδο των σεισμών, αλλά ούτε και στο επίπεδο των πυρκαγιών. Δηλαδή στο επίπεδο της πολιτικής προστασίας, αυτό που θα έλεγες ότι είναι η κύρια μέριμνα της περιφέρειας, δεν μπορεί να νιώθεις ότι έχουν πάει καλά τα πράγματα. Κι όμως τα χρόνια που πέρασαν, στο επίπεδο της τοπικής οικονομίας, είμαστε 20% κάτω, 20% το 1/5 δηλαδή χάθηκε τη δεκαετία, στην αγροτική και κτηνοτροφική παραγωγή. Στην πραγματική παραγωγή δηλαδή. Αυτό δεν εξισορροπείται ούτε με τα επιδόματα, ούτε με μικρές βοήθειες κάποιων προγραμμάτων. Όλα τα λεφτά έπαιξαν στη λεγόμενη πράσινη ανάπτυξη, πώς το λέμε, ψηφιακή σύγκληση και τη λεγόμενη καινοτομία. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό ήταν το ΕΣΠΑ και το πρόγραμμα ανασυγκροτήσεως και ανθεκτικότητας, στο οποίο έπρεπε να στριμώξουν όλες τις λεγόμενες λαϊκές και κοινωνικές ανάγκες αν ήθελαν να τις χρηματοδοτήσουν. Έπρεπε να στριμώξουν το να σωματίσουμε ξανά το Ρίο, έπρεπε να στριμώξουν άλλα έργα μέσα σε αυτό, όπου κατάφεραν κάποια πράγματα. Είμαστε σε μια συγκυρία διαφορετική από το παρελθόν. Είναι περίοδος μιας ορισμένης οικονομικής μεγέθυνσης, αλλά αυτή η οικονομική μεγέθυνση γίνεται με πολλά δανεικά. Το ταμείο αυτό δεν είναι χάρισμα. Εγγράφει 50% χρέος. Το χρέος αυτή τη στιγμή είναι στα 420 δις, το δημόσιο, αυτό δηλαδή που καλούμαστε όλοι να πληρώσουμε από αυτά τα επιδόματα και τις βοήθειες επιχειρήσεις, και στα 580 δις το ιδιωτικό χρέος. Ανά πάσα στιγμή δηλαδή το οικονομικό μας προφίλ σαν χώρα είναι ιδιαίτερα ευάλωτο. Δεν μπορείς να μιλάς για ισχυρή περιφέρεια σε μια εξαιρετικά ανίσχυρη Ελλάδα και να μην σε ενδιαφέρει αν καταγράφονται ως χρέος αυτά τα οποία δίνεις. Και εδώ σας καλώ να σκεφτείτε κάτι σύνθετο. Κάποτε δώσαμε 20 εκατομμύρια από την περιφέρεια και φτιάξαμε το 7όροφο κτίριο στον Αγιαντρέα. Αυτό που υπάρχει και το βλέπουμε και υπάρχει. Γιατί δεν έγινε λεφτά μετά τους σεισμούς το Υπουργείο Υγείας. Μέσα στον κορονοϊό δώσαμε 20 εκατομμύρια από τα ΕΣΠΑ στην υγεία, τα ψηφίσαμε όλοι μαζί για προσλήψεις. Τι έγιναν αυτές οι προσλήψεις? Δεν είναι μόνιμες θέσεις εργασίας. Αντικατέστησαν λειτουργικούς πόρους, δηλαδή που θα έπρεπε να πληρωθούν οι επικουρικοί γιατροί και οι νοσηλευτές, με λεφτά που θα έπρεπε να είναι επένδυση. Αυτά πληρώθηκαν, δεν έγιναν τρύπα στον κρατικό προϋπολογισμό, τελειώσαν, δεν υπάρχουν πια. Και δεν υπάρχουν και αρκετές θέσεις από αυτές που είχαμε στον κορονοϊό. Όλο και λιγότεροι βρίσκονται στα νοσοκομεία αυτή τη στιγμή και υπηρετούν. Το λέω αυτό γιατί αυτό είναι το πραγματικό προφίλ της περιφέρειας. Αυτή είναι η πραγματική της αίσθηση. Όμως όλα τα λεγόμενα επενδυτικά σχέδια που μπορεί να βλέπουν ανεμογεννήτριες μέσα σε προστατευόμενες περιοχές, φωτοβολταϊκά, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, υδροηλεκτρικά, όλα αυτά θέλουν να τα επιχορηγήσουν. Το Περιφερειακό Συμβούλιο σταμάτησε να είναι τόπος όπου τον επισκέφτονται οι πολίτες με τα αιτήματά τους, οι αγρότες, οι φοιτητές, οι εργαζόμενοι κλπ. Τον επισκέφτονται επιχειρηματικά σχέδια και μελετητές, προκειμένου να στήσουν μέσα σε χώρους που δεν επιτρέπεται σε φωτοβολταϊκά και ολικά. Είναι κρίσιμη περίοδος και για αυτά τα θέματα την επόμενη πενταετία. Καταφέραμε να σηκώσουμε το ανάστημά μας μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο αρκετές φορές. Απέναντι σε συμβάσεις που είχαν μόνο έναν ενδιαφερόμενο και αυτός έδινε μόνο 1% έκπτωση. Και αυτός ήταν ο Μυτιληναίος. Δεν το είδατε αυτό το όνομα σε καμιά εφημερίδα. Σήκωσε τους τόνους η αντιπολίτευση, λέει, γιατί πλησιάζουν οι εκλογές. Για ποιο λόγο, αν λέει ότι ο ηλεκτροφωτισμός δόθηκε στο Μυτιληναίο, δεν γράφεται. Με τον ίδιο τρόπο η Τέρνα πήρε στη Θεσσαλία
τη σύμβαση και με τον ίδιο τρόπο και ο άκτορας πήρε στη στερεά. Μοιράζεται η πίτα και προχωράτε. Αυτού του τύπου η μεγέθυνση δεν σημαίνει ανάπτυξη για τους πολίτες. Δεν σημαίνει καλύτερη πρόσβαση σε νοσοκομεία, σχολεία κλπ. Και μετά τις φωτιές ανασυγκρότηση της Ηλίας βλέπει στην επόμενη δεκαετία με προγράμματα μέχρι το 2033, αλλά μέχρι τότε έχουμε και μείωση πληθυσμού, ο οποίος κυρίως είναι από τους ορεινούς πληθυσμούς. Έχουμε 22 νηπιαγωγεία και 8 δημοτικά που έκλεισαν και έχουμε και όλα αυτά τα ελτά, Καράκουλα, Ερημάνθια εδώ, Συγκατούνα στην Εντολακαρδανία, τα οποία μαζεύονται στο κέντρο και έτσι δεν εξυπηρετούν πολίτες στις πιο ακρινές περιοχές. Η εγκατάλειψη και η ερημοποίηση στην Ήμετρο είναι ένας επιπλέον λόγος της φωτιάς και της εγκατάλειψης της περιοχής. Έχουμε πολλούς λόγους να είμαστε χαρούμενοι αυτή τη στιγμή. Γιατί αισθανόμαστε ότι συγκροτούμε μία συλλογικότητα που μπορεί να σηκώσει το βάρος της αντιπολίτευσης. Γιατί και Πασόκ και ΣΥΡΙΖΑ αποτελούσαν συνενετικούς πόλους μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Αν σήκωσε κάποιος ανάστημα, ήμασταν εμείς, ήταν η οικολογική κίνηση της Δυτικής Ελλάδας και ήταν και η λαϊκή συσπήρωση με τον δικό της τρόπο που διάβαζε το κειμενάκι της κλπ. Και όποτε βρέθηκε εκεί και το σχήμα της αναρσίας. Λοιπόν, τα λέω αυτά γιατί αυτή ήταν η αποτύπωση μες στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Η έλλειψη όμως του δεσμού με την κίνηση του κόσμου άφησε σχεδόν όλα να περάσουν. Πουθενά δεν μπορέσαμε πραγματικά να τους φρενάρουμε. Έβλεπες δηλαδή ένα άδικο σχέδιο να υλοποιείται και δεν είχε τη δύναμη αυτό να το φρενάρεις. Αυτό είναι το κρίσιμο για την επόμενη περίοδο. Και θα έλεγα ότι οι συνθήκες είναι χειρότερες ως προς αυτό. Γιατί στη θέση της ειλικρίνειας, στη θέση της πολιτικής, η θέση δίνεται στη μεταπολιτική, δίνεται στο φαίνεστε, δίνεται στην επικοινωνία. Δεν δίνεται ούτε στα επιχειρήματα, ούτε στη σκέψη, ούτε στις πολιτικές θέσεις. Δεν δίνεται στην κίνηση των ανθρώπων και στα κινήματα. Εμείς πρέπει να τα αξιώσουμε αυτά. Δεν είναι νόμος, ενώ είναι νόμος της ιστορίας, δεν είναι νόμος της συγκυρίας. Δηλαδή η περίοδος αυτή πάει να περάσει με όλα τα τηλεοπτικο-επικοινωνιακά, σε όλα τα επίπεδα, είτε αλλάζουν οι ηγεσίες στα κόμματα, είτε συνομιλούν και να αφήσουν απ' έξω την ουσιαστική πολιτική. Αν για κάτι λέω είμαστε χαρούμενοι, είναι γιατί συνεχίζουμε να είμαστε στο έδαφος της πραγματικής πολιτικής και μέσα από τις εξορμήσεις και λοιπά ήρθαμε σε επαφή με κόσμο που δίνει ραντεβού μαζί μας για την επόμενη περίοδο. Όχι μόνο να μας ψηφίσει, αλλά να μας στηρίξει, να έχει δεσμούς, να έχουμε επικοινωνία. Αυτό πρέπει να το φροντίσουμε. Το ψηφοδέλτιο που θα πάρετε στα χέρια σας τις επόμενες μέρες να φτάσει όσο πιο μακριά γίνεται, αλλά έχετε το φυλάδιο των υποψηφίων, θα δείτε ένα πλούτο από τους ανθρώπους που συγκροτούν τα ψηφοδέλτια σε επαγγέλματα, σε κατανομή στην περιοχή κλπ. Και στους χώρους τους πολιτικούς οι οποίοι στήριξαν το εγχείρημα αυτό. Θα δείτε την ελπίδα που νιώσαμε κι εμείς όταν αρκετοί νεολαίοι ήρθαν μαζί μας να περπατήσουμε αυτόν τον δρόμο. Και τη μεγάλη ικανοποίηση που νιώσαμε όταν οι φίλοι από την οικολογική Δυτική Ελλάδα αποφάσισαν να στηρίξουν το δικό μας εγχείρημα. Και δεν ήταν λόγοι ψηφοθυρίας η συγκρότηση αυτού του ψηφοδελτίου. Είναι λόγοι ουσιαστικοί που μπορούν να φανούν και την επόμενη περίοδο από την τοποθέτηση και τις αναλύσεις και τα προβλήματα, την κρίσιμη πενταετία που έρχεται και για τα ζητήματα των κατοίκων και για τα ζητήματα του περιβάλλοντος. Θέλω να πω ότι αυτό το βάρος οφείλουμε να το σηκώσουμε στις πλάτες μας, αν το θέλουμε να υπάρχει ένας πόλος τέτοιος. Η αντίσταση πολιτών δηλαδή θέλουμε να είναι ένας τέτοιος πόλος. Ένα πράγμα στο οποίο είμαστε ακόμα αρκετά αδύναμοι, σας το λέω έτσι με όλη την ειλικρίνεια, είναι το οικονομικό. Κόστισε πολύ αυτή η προσπάθεια. Τα παράπονα είναι 100 ευρώ για κάθε υποψήφιο, 500 για τον επικεφαλής, τα ψηφοδέλτια περίπου 6.000, 7 εκατοστάρικα το εκλογικό κέντρο και εν πάση περιπτώσει,
θέλουμε τη στήριξή σας και την οικονομική. Δεν εννοούμε ότι μπορούμε να στηριχτούμε κάπου αλλού πέρα από τις δικές μας δυνάμεις. Πέρα από τα δικά μας ποδάρια και το δικό μας μυαλό. Σε αυτή την προσπάθεια σας θέλουμε βοηθούς. Βοηθούς και για τις 12 μέρες να φτάσει το ψηφοδέλτιο όσο πιο μακριά γίνεται, να έχει μια καλή καταγραφή και αν γίνεται και εκπροσώπηση και στους 3 νομούς. Μας έλειψε δηλαδή ότι δεν υπήρχε εκπροσώπηση στην προηγούμενη περίοδο από την Ηλία. Μείναμε πίσω εκεί αρκετά. Ανάποδα στην Ετωλακαρνανία και εδώ είχαμε επαφή με το Γίγνεσθε, ενώ στην Ηλία ήταν πιο δύσκολα τα πράγματα. Θα το θέλαμε να έχουμε και από εκεί εκπροσώπηση. Αυτός ήταν ο στόχος μας εξ αρχής, να εκπροσωπηθούμε και στους 3 νομούς και αν γίνεται και ακόμα περισσότερο, αλλά δεν έχει αυτό τόσο σημασία. Όσο σημασία έχει να κρατήσουμε έναν προσανατολισμό αγωνιστικό, έναν προσανατολισμό κίνησης με τον πολύ τον κόσμο που έχει ανάγκη στην πραγματικότητα την αντίσταση, όχι μας, την αντίσταση ως μέγεθος πολιτικής κίνησης και αλλαγής των πολιτικών πραγμάτων. Βοά η πραγματικότητα ότι χρειαζόμαστε αλλαγές. Βοά σε όλα τα επίπεδα. Όχι μόνο δηλαδή στο επίπεδο της περιφέρειας, στο επίπεδο της χώρας, στο επίπεδο και της μικροπολιτικής, θα το έλεγα έτσι, εννοώντας αυτό που γίνεται στους συλλόγους και παντού. Μπορεί να αποτελέσει η αντίσταση πολιτών ένα υπόδειγμα γι' αυτό. Πιθανά να μπορεί να αποτελέσει, μένει να φανεί, μένει να τον περπατήσει αυτόν τον δρόμο. Είχαμε τέτοιες σκέψεις και το 19. Δεν μας επέτρεψε ο κορονοϊός και το κλείσιμο να τον βαδίσουμε αυτόν τον δρόμο. Υπολογίζουμε με δυνάμεις πιο νέες και πιο φρέσκες να μπορέσουμε να τον περπατήσουμε αυτή την περίοδο. Σε αυτό είστε όλοι καλεσμένοι. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Αισθάνομαι όμως ότι δημιουργούμε μια, να το πω, ελεύθερη δυνατή αντιπολίτευση που μπορεί να παίξει ρόλο στα πράγματα την επόμενη περίοδο και πρέπει να την οικοδομήσουμε και να τη στηρίξουμε όλο το επόμενο διάστημα. Σας ευχαριστώ.